Γεια σας! Μου αρέσει να λέω πάντα ότι τα ξενοδοχεία μας μοιάζουν με ορχήστρες, όπου το κάθε όργανο, από το πιάνο μέχρι το πιο μικρό πνευστό, έχει το δικό του ρόλο και τη δική του μοναδική θέση στη σύνθεση μιας συμφωνίας. Έτσι είναι και στα ξενοδοχεία. Ο κάθε ένας, από τον υπάλληλο της υποδοχής μέχρι την κουζίνα και τη συντήρηση, έχει το ρόλο του ο οποίος είναι απαραίτητος. Και όταν όλα παίζουν στο σωστό ρυθμό, έχουμε τη σύνθεση μιας ολοκληρωμένης εμπειρίας φιλοξενίας. Αλλά αν κάποιος μουσικός χάσει το ρυθμό του, κινδυνεύει ολόκληρη η μελωδία. Είμαι η Παπαντία Ιβαλιώτη και για περισσότερο από 30 χρόνια υπηρετώ τον υπέροχο και απαιτητικό χώρο της φιλοξενίας. Κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού, είχα τη χαρά να ηγηθώ πολλών ομάδων και να συμβάλλω στρατηγικά στην ανάπτυξη επιχειρήσεων. Η δική μου καριέρα ουσιαστικά ξεκίνησε με μια καθοριστική συνάντηση. Ένας διευθυντής, που αργότερα έγινε ο δικός μου μέντορας, διέκρινε το πάθος μου και με ενθάρρυνε να ανακαλύψω το μέγεθος των δυνατοτήτων μου. Αυτή μου η εμπειρία με δίδαξε ότι η ηγεσία είναι πολύ περισσότερο από ένας τίτλος. Είναι η πραγματική ουσιαστική ικανότητα να εμπνέεις και να καθοδηγείς με όραμα και αυθεντικότητα. Ενσωμάτωσα το coaching, την εκπαίδευση και το mentoring στην επαγγελματική μου πορεία, καθώς με τον καιρό παρατήρησα ότι υπάρχει μια ουσιαστική δυσκολία στις επιχειρήσεις που αφορά την διαμόρφωση χαρισματικών ηγετών, δηλαδή ανθρώπων που εκτός από το να διαχειρίζονται, να μπορούν στην ουσία να εμπνεύσουν και να διατηρήσουν ταλαντούχες ομάδες. Μέσα από τη ThrivePath προσφέρω ολοκληρωμένες υπηρεσίες και προγράμματα coaching, εκπαίδευσεων και mentoring που εστιάζουν στην εμπνευσμένη διαχείριση του ανθρώπινου δυναμικού, στην δημιουργία και καλλιέργεια μιας ισχυρής εταιρικής κουλτούρας και στον αποτελεσματικό χειρισμό των προκλήσεων στον ξενοδοχειακό χώρο. Η βιομηχανία της φιλοξενίας είναι ένας άκρος απαιτητικός, αλλά και απόλυτα βαθιά ανταποδοτικός κλάδος, αρκεί να ηγείσαι έχοντας στον πυρήνα σου τον άνθρωπο. Αν επιθυμείτε να μεταμορφώσετε τα στελέχη σας και τους επικεφαλείς των τμήματων σας σε χαρισματικούς ηγέτες που θα προσφέρουν τα μέγιστα, είμαι εδώ για να σας συνοδεύσω σε αυτό το ταξίδι της μεταμόρφωσης. Επικοινωνήστε μαζί μου για να γράψουμε την επόμενη ιστορία επιτυχίας μαζί.